Διεθνή έκθεση Γούνας Καστοριάς και έχει έρθει και ο κουμπάρος, ο γνωστός μαέστρος Βαγγέλης Νινίκας. Είμαστε στα backstage και παίρνουμε εικόνες και να χαιρετήσουμε τον Βαγγέλη πώς βλέπει όλο αυτό το στήσιμο που έχει κάνει εδώ ο Σύνδεσμος Γουνοποιών Καστοριάς. Είναι πάρα πολύ δυνατό event, έχουν πέσει πολλά λεφτά, είναι γύρω στα 100 νομίζω περίπτερα γούνας. Μπράβο. Συγκλονιστικές γούνες, το καλά πρέπει να είναι φοβερό το βράδυ εδώ στην Καστοριά. Τώρα όποια γυναίκα έρθει και έρθει δεν υπάρχει περίπτωση να μην τσακωθεί με τον άντρα της για να πάρει γούνα. Είναι συγκλονιστικές οι γούνες. Για τον καλά δύο λόγια, όλο αυτό το στήσιμο. Αυτό το στήσιμο όπως το έκανε ο Θήμιος, ο φίλος του Μπάμπη, είναι δύσκολη δουλειά και πιστεύω το βράδυ να έχει και τεράστια επιτυχία. Τι ώρα? Στις 7. 7 η ώρα. Εδώ, Καστοριά, έκθεση γούνας.